Αν ζεις στη Θεσσαλονίκη ή σε άλλη μεγάλη πόλη της Ελλάδας, υπάρχει ένα πρόβλημα που σχεδόν όλοι το αναφέρουν πρώτο. Το πάρκινγκ. Δεν έχει σημασία αν μένεις στην Τούμπα, στη Χαριλάου, στην Ξηροκρίνη, στην Καλαμαριά ή στο κέντρο. Η κουβέντα είναι πάντα η ίδια. Έκανα 20 λεπτά να βρω θέση. Άφησα το αυτοκίνητο 3 τετράγωνα πιο πέρα. Δεν υπάρχει ούτε μία θέση. Και κάπως έτσι έχουμε καταλήξει να πιστεύουμε ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα της πόλης είναι η έλλειψη χώρων στάθμευσης. Αλλά τι θα γινόταν αν αυτή η διαπίστωση ήταν λάθος? Τι θα γινόταν αν το πάρκινγκ δεν ήταν το πρόβλημα, αλλά απλώς το πιο εμφανές σύμπτωμα ενός πολύ μεγαλύτερου προβλήματος? Για να το καταλάβουμε, αρκεί να κοιτάξουμε γύρω μας. Αυτοκίνητα παρκαρισμένα πάνω σε πεζοδρόμια. Διπλοπαρκαρισμένα σε δρόμους που ήδη είναι στενοί. Διαβάσεις που έχουν εξαφανιστεί πίσω από προφυλακτήρες. Γωνίες όπου δεν μπορείς να δεις αν έρχεται κάποιο όχημα. Πεζοί που αναγκάζονται να κατέβουν στον δρόμο. Γονείς που σπρώχνουν καρότσια ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Άνθρωποι με αναπηρία που πολλές φορές δεν μπορούν καν να χρησιμοποιήσουν το πεζοδρόμιο. Και το πιο περίεργο είναι ότι όλα αυτά τα θεωρούμε φυσιολογικά. Έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ αυτή την εικόνα που σταματήσαμε να αναρωτιόμαστε γιατί υπάρχει. Η πρώτη σκέψη είναι προφανής. Δεν υπάρχουν αρκετά πάρκινγκ. Ακούγεται λογικό. Αν κάτι δεν φτάνει, τότε χρειάζεσαι περισσότερο. Περισσότερες θέσεις, περισσότερα υπόγεια γκαράζ, περισσότερους χώρους στάθμευσης. Όμως οι πόλεις δεν λειτουργούν σαν αποθήκες. Και το αυτοκίνητο έχει μια ιδιαιτερότητα που συχνά ξεχνάμε. Χρειάζεται χώρο όχι μόνο όταν κινείται. Χρειάζεται χώρο και όταν δεν κάνει απολύτως τίποτα. Ένα ιδιωτικό αυτοκίνητο περνά πάνω από το 95% της ζωής του παρκαρισμένο. Σχεδόν όλη μέρα. Σχεδόν όλη την εβδομάδα. Σχεδόν όλο τον χρόνο. Κι όμως απαιτεί να βρίσκεται δίπλα μας όπου κι αν πάμε. Στο σπίτι, στη δουλειά, στο σούπερ μάρκετ, στην καφετέρια, στο γυμναστήριο, παντού. Αν το σκεφτείς έτσι, η πόλη μοιάζει λιγότερο με χώρο όπου ζουν άνθρωποι και περισσότερο με μια τεράστια αποθήκη αυτοκινήτων. Κοίτα έναν οποιονδήποτε δρόμο της Θεσσαλονίκης. Οι δύο πλευρές του είναι σχεδόν πάντα γεμάτες σταθμευμένα αυτοκίνητα. Κάθε λίγα μέτρα υπάρχει ακόμη ένα. Τα περισσότερα δεν πρόκειται να κινηθούν για ώρες, ίσως ούτε μέχρι το επόμενο πρωί. Κι όμως καταλαμβάνουν τον πιο πολύτιμο χώρο της πόλης, τον δημόσιο χώρο. Εδώ όμως εμφανίζεται το πραγματικό ερώτημα. Αν έχουμε ήδη αφιερώσει τόσο μεγάλο μέρος της πόλης στα αυτοκίνητα, γιατί εξακολουθεί να μην υπάρχει αρκετό πάρκινγκ? Η απάντηση είναι ότι δεν θα υπάρξει ποτέ. Όσο περισσότερες θέσεις δημιουργούνται, τόσο περισσότεροι άνθρωποι επιλέγουν να χρησιμοποιήσουν το αυτοκίνητό τους. Οι συγκοινωνιολόγοι το ονομάζουν επαγόμενη ζήτηση. Η λογική είναι απλή. Όταν κάνεις μια επιλογή πιο εύκολη, περισσότεροι άνθρωποι την επιλέγουν. Αν αύριο δημιουργηθούν 1000 νέες θέσεις στάθμευσης, στην αρχή όλοι θα είναι ευχαριστημένοι. Θα βρίσκουν πιο εύκολα θέση. Σιγά σιγά όμως, περισσότεροι θα αποφασίσουν να πάρουν το αυτοκίνητό τους. Κάποιος που πριν πήγαινε με λεωφορείο. Κάποιος που απέφευγε το κέντρο. Κάποιος που έκανε τη διαδρομή με τα πόδια. Και μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, οι νέες θέσεις θα έχουν γεμίσει. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τους δρόμους. Προσθέτεις άλλη μία λωρίδα, για λίγο η κίνηση βελτιώνεται. Ύστερα όμως η λωρίδα γεμίζει κι αυτή. Όχι επειδή οι οδηγοί έγιναν περισσότεροι από μόνοι τους, αλλά επειδή η πόλη έκανε το αυτοκίνητο πιο ελκυστική επιλογή. Έτσι δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος. Περισσότεροι δρόμοι. Περισσότερα αυτοκίνητα. Περισσότερη στάθμευση. Και ξανά περισσότερα αυτοκίνητα. Στο τέλος, το ίδιο ακριβώς πρόβλημα. Ίσως ακόμη και μεγαλύτερο. Το πιο εύκολο συμπέρασμα θα ήταν να κατηγορήσουμε τους οδηγούς. Να πούμε ότι χρησιμοποιούν υπερβολικά το αυτοκίνητο. Ότι δεν σέβονται τον δημόσιο χώρο. Ότι ευθύνονται για την κατάσταση.
αλλά αυτή θα ήταν μια πολύ επιφανειακή εξήγηση. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν οδηγούν επειδή το απολαμβάνουν. Οδηγούν επειδή πιστεύουν ότι δεν έχουν άλλη επιλογή. Και πολλές φορές έχουν δίκιο. Ας το δούμε από τη θέση ενός κατοίκου της Θεσσαλονίκης. Θέλεις να πας στη δουλειά σου. Αν πάρεις το αυτοκίνητο, θα μπλέξεις την κίνηση και θα ψάχνεις για πάρκινγκ. Αν πάρεις το λεωφορείο, ίσως χρειαστεί να περιμένεις αρκετή ώρα στη στάση, ειδικά τις ώρες αιχμής. Αν επιλέξεις το ποδήλατο ή το πατίνι, πολύ γρήγορα θα βρεθείς σε έναν δρόμο χωρίς ασφαλή ποδηλατική υποδομή. Αν περπατήσεις, μπορεί να χρειαστεί να κάνεις ελιγμούς ανάμεσα σε παρκαρισμένα αυτοκίνητα, κατεστραμμένα πεζοδρόμια και εμπόδια. Το αυτοκίνητο λοιπόν δεν είναι πάντα η καλύτερη επιλογή. Είναι όμως συχνά η λιγότερο κακή. Και αυτή είναι μια τεράστια διαφορά. Οι περισσότεροι οδηγοί δεν επέλεξαν το αυτοκίνητο. Η πόλη το επέλεξε για αυτούς. Αυτό είναι που οι πολεοδόμοι αποκαλούν εξάρτηση από το αυτοκίνητο. Δεν σημαίνει ότι όλοι αγαπούν την οδήγηση. Σημαίνει ότι ο τρόπος που σχεδιάστηκε η πόλη κάνει σχεδόν αδύνατη τη ζωή χωρίς αυτοκίνητο. Και όσο περισσότερο σχεδιάζουμε μια πόλη γύρω από το αυτοκίνητο, τόσο περισσότερο οι άνθρωποι εξαρτώνται από αυτό. Είναι ένας κύκλος που αυτοτροφοδοτείται. Περισσότεροι δρόμοι οδηγούν σε περισσότερα αυτοκίνητα. Περισσότερα αυτοκίνητα απαιτούν περισσότερο πάρκινγκ. Περισσότερο πάρκινγκ αφαιρεί χώρο από πεζούς, ποδήλατα και μέσα μαζικής μεταφοράς. Και τότε ακόμη περισσότεροι άνθρωποι αισθάνονται ότι πρέπει να αγοράσουν αυτοκίνητο. Το αποτέλεσμα είναι μια πόλη όπου ακόμη και οι οδηγοί υποφέρουν. Ακούγεται παράδοξο, αλλά είναι αλήθεια. Ο μεγαλύτερος χαμένος μιας πόλης που εξαρτάται από το αυτοκίνητο είναι ο ίδιος ο οδηγός. Γιατί όσο περισσότεροι άνθρωποι οδηγούν, τόσο περισσότερη κίνηση δημιουργείται. Τόσο περισσότερο χρόνο χάνουν όλοι. Τόσο δυσκολότερο γίνεται το πάρκινγκ. Και τόσο πιο αγχωτική γίνεται κάθε μετακίνηση. Η Θεσσαλονίκη είναι ίσως το καλύτερο παράδειγμα αυτού του φαύλου κύκλου. Είναι μια πόλη με σχετικά μικρές αποστάσεις. Από πολλές γειτονιές μέχρι το κέντρο χρειάζονται μόλις λίγα χιλιόμετρα. Σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, αυτές οι αποστάσεις θα καλύπτονταν με ποδήλατο, με τραμ, με μετρό ή απλώς περπατώντας. Στη Θεσσαλονίκη όμως, οι περισσότεροι θεωρούν αυτονόητο ότι θα πάρουν το αυτοκίνητο. Όχι επειδή οι αποστάσεις είναι μεγάλες, αλλά επειδή οι εναλλακτικές δεν είναι πάντα εύκολες, ασφαλείς και αξιόπιστες. Κι όμως, υπάρχουν στιγμές που βλέπεις μια διαφορετική Θεσσαλονίκη. Αρκεί να πας στη νέα παραλία και στους λίγους ελεύθερους χώρους που έχει η πόλη. Ξαφνικά η εικόνα αλλάζει. Ο κόσμος περπατά χωρίς άγχος, οικογένειες κάνουν βόλτα, παιδιά παίζουν. Άνθρωποι με ποδήλατα και πατίνια κινούνται με ασφάλεια. Κάποιοι κάθονται σε ένα παγκάκι και απλώς απολαμβάνουν τη θέα. Κανείς δεν πηγαίνει εκεί επειδή υπάρχει άφθονο πάρκινγκ. Πηγαίνει γιατί ο χώρος είναι ευχάριστος για τους ανθρώπους. Και αυτό ίσως είναι το σημαντικότερο μάθημα. Όταν σχεδιάζεις έναν χώρο για ανθρώπους, οι άνθρωποι τον χρησιμοποιούν. Όταν σχεδιάζεις έναν χώρο κυρίως για αυτοκίνητα, κυριαρχούν τα αυτοκίνητα. Η πόλη μας δείχνει κάθε μέρα τις προτεραιότητές της. Το ερώτημα είναι αν εμείς τις προσέχουμε. Η λύση λοιπόν δεν είναι να απαγορεύσουμε τελείως τα αυτοκίνητα. Και σίγουρα δεν είναι να κατηγορήσουμε όσους τα χρησιμοποιούν. Το αυτοκίνητο είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο όταν χρησιμοποιείται για αυτό που πραγματικά χρειάζεται. Για ένα μεγάλο ταξίδι, για τη μεταφορά αντικειμένων, για ανθρώπους που δεν μπορούν να μετακινηθούν διαφορετικά, για περιοχές όπου δεν υπάρχει καμία άλλη επιλογή. Το πρόβλημα αρχίζει όταν χρησιμοποιείται για σχεδόν κάθε διαδρομή. Όχι επειδή είναι πάντα η καλύτερη επιλογή, αλλά επειδή είναι η μοναδική ρεαλιστική επιλογή που προσφέρει η πόλη. Μια πραγματικά λειτουργική πόλη δεν είναι αυτή όπου όλοι οδηγούν, ούτε αυτή όπου όλοι κάνουν ποδήλατο. Είναι μια πόλη όπου κάθε άνθρωπος μπορεί να επιλέξει τον τρόπο που θα μετακινηθεί, ανάλογα με τις ανάγκες του. Να μπορεί να περπατήσει με ασφάλεια, να πάρει το λεωφορείο χωρίς να αναρωτιέται πότε θα περάσει το επόμενο.
Να χρησιμοποιήσει το μετρό ως τη βασική ραχοκοκαλιά των μετακινήσεων. Να μετακινηθεί με το ποδήλατο χωρίς να φοβάται ότι ο ποδηλατόδρομος θα τελειώσει ξαφνικά. Και όταν πραγματικά χρειάζεται, να χρησιμοποιήσει το αυτοκίνητό του. Αυτό είναι η βιώσιμη κινητικότητα. Δεν είναι ένας πόλεμος εναντίον των οδηγών. Είναι η δημιουργία περισσότερων επιλογών. Και όσο περισσότεροι άνθρωποι αποκτούν πραγματικές επιλογές, τόσο λιγότεροι αναγκάζονται να χρησιμοποιούν το αυτοκίνητο. Αυτό σημαίνει λιγότερη κίνηση, λιγότερο άγχος, καθαρότερο αέρα, λιγότερο φόρυβο. Και όσο παράξενο κι αν ακούγεται, ευκολότερο πάρκινγκ για όσους πραγματικά το χρειάζονται. Γιατί κάθε άνθρωπος που επιλέγει να περπατήσει, να πάρει το μετρό ή το λεωφορείο, είναι ένα αυτοκίνητο λιγότερο στον δρόμο. Μια θέση στάθμευσης που μένει ελεύθερη. Λίγα δευτερόλεπτα λιγότερης αναμονής σε κάθε φανάρι. Ένας δρόμος που λειτουργεί λίγο καλύτερα για όλους. Η Θεσσαλονίκη έχει ήδη κάνει ένα σημαντικό βήμα. Το μετρό άλλαξε τον χάρτη των μετακινήσεων. Για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες, ένα μεγάλο μέρος της πόλης απέκτησε μια πραγματική εναλλακτική στο αυτοκίνητο. Αλλά το μετρό από μόνο του δεν αρκεί. Χρειάζεται ένα δίκτυο που να συνδέει τις γειτονιές, αξιόπιστα λεωφορεία, ασφαλείς ποδηλατόδρομους, πεζοδρόμια που ανήκουν πραγματικά στους πεζούς, δέντρα που προσφέρουν σκιά, διαβάσεις που δεν κρύβονται πίσω από παρκαρισμένα αυτοκίνητα, μικρές πλατείες όπου οι άνθρωποι μπορούν να σταματήσουν για λίγο. Γιατί οι πόλεις δεν είναι μόνο δρόμοι. Είναι οι χώροι όπου περνάμε τη ζωή μας. Αξίζει λοιπόν να αναρωτηθούμε. Αν χτίζαμε σήμερα τη Θεσσαλονίκη από την αρχή, θα την σχεδιάζαμε με τον ίδιο τρόπο? Θα αφιερώναμε τόσο μεγάλο μέρος της σε σταθμευμένα αυτοκίνητα? Ή θα δίναμε περισσότερο χώρο στους ανθρώπους? Η απάντηση ίσως φαίνεται προφανής. Κι όμως, κάθε φορά που συζητάμε για μια νέα ανάπλαση, για έναν δρόμο, για μια πλατεία ή για μια γειτονιά, η πρώτη ερώτηση παραμένει σχεδόν πάντα η ίδια. Και πού θα παρκάρουμε? Ίσως όμως αυτή να είναι η λάθος ερώτηση. Η σωστή ερώτηση είναι τι είδους πόλη θέλουμε να έχουμε? Μια πόλη όπου κάθε ελεύθερο τετραγωνικό μέτρο γίνεται θέση στάθμευσης? Ή μια πόλη όπου τα παιδιά μπορούν να περπατούν με ασφάλεια? Μια πόλη με περισσότερο τσιμέντο ή με περισσότερα δέντρα? Μια πόλη που μας αναγκάζει να οδηγούμε ή μια πόλη που μας δίνει επιλογές? Γιατί στο τέλος της ημέρας η ποιότητα μιας πόλης δεν μετριέται από το πόσα αυτοκίνητα χωράει. Μετριέται από το πόσο εύκολη κάνει τη ζωή των ανθρώπων που ζουν μέσα σε αυτή. Και ίσως ο λόγος που δεν χωράμε πια στην ίδια μας την πόλη να μην είναι ότι έχουμε μικρή πόλη, αλλά ότι έχουμε αφιερώσει υπερβολικά μεγάλο μέρος της στην αποθήκευση αυτοκινήτων. Η Θεσσαλονίκη αξίζει κάτι καλύτερο. Όχι επειδή είναι μια τέλεια πόλη, αλλά επειδή είναι μια πόλη που μπορεί να αλλάξει. Κάθε δέντρο που φυτεύεται, κάθε πεζοδρόμιο που απελευθερώνεται, κάθε λεωφορείο που γίνεται πιο αξιόπιστο, κάθε νέος ποδηλατόδρομος που δημιουργείται ή συνδέεται με έναν άλλο, κάθε άνθρωπος που αποκτά μία ακόμη επιλογή για να μετακινηθεί, είναι ένα μικρό βήμα προς μια πόλη που ανήκει λίγο περισσότερο στους κατοίκους της. Γιατί οι πόλεις δεν υπάρχουν για να αποθηκεύουν αυτοκίνητα. Υπάρχουν για να φιλοξενούν ανθρώπους. Και όταν σχεδιάζουμε μια πόλη ξεκινώντας από τον άνθρωπο, όλοι κερδίζουν. Ακόμη και εκείνοι που συνεχίζουν να οδηγούν. Ίσως λοιπόν η πραγματική λύση στο πρόβλημα του πάρκινγκ να μην είναι να βρούμε περισσότερο χώρο για τα αυτοκίνητα. Ίσως η πραγματική λύση να είναι να δημιουργήσουμε μια πόλη όπου δεν θα χρειάζεται να τα χρησιμοποιούμε τόσο συχνά. Και τότε, χωρίς να το καταλάβουμε, θα έχουμε λύσει όχι μόνο το πρόβλημα του πάρκινγκ, αλλά και πολλά ακόμη προβλήματα που σήμερα θεωρούμε αναπόφευκτα. Γιατί οι καλύτερες πόλεις δεν είναι αυτές που χωράνε τα περισσότερα αυτοκίνητα. Είναι εκείνες που κάνουν τους ανθρώπους να θέλουν να ζουν μέσα σε αυτές. Αν πιστεύεις ότι η Θεσσαλονίκη μπορεί να γίνει πιο ανθρώπινη, πιο λειτουργική και πιο εύκολη στις μετακινήσεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι.
Πάτα like για να βοηθήσεις αυτό το βίντεο να φτάσει σε περισσότερους ανθρώπους. Και γράψε στα σχόλια ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα μετακίνησης που αντιμετωπίζεις καθημερινά. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τη γνώμη σου και να συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση στα σχόλια.